Μετά από πολλή σκέψη και τεράστιο προβληματισμό, αποφασίζει να της εκφράσεις τελικά ερωτικό ενδιαφέρον, έτσι όπως ορίζεις εσύ το ερωτικό ενδιαφέρον. Και αμέσως μόλις το κάνεις, ξαφνικά ακούς την επική φράση. Μια φράση η οποία έχει στοιχιώσει τα εφηβικά μου χρόνια. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το «Είσαι καλό παιδί, αλλά σε βλέπω φιλικά». Πάμε! Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Αρχικά, όπως κατάλαβες, το συγκεκριμένο βίντεο έχει να κάνει με τη φιλική ζώνη. Και για να μπορέσω να είμαι περισσότερο ξεκάθαρος στην πληροφορία που θέλω να σου δώσω, θα το χωρίσω σε 4 σκέλη, σε 4 πολύ συγκεκριμένα πλαίσια. Το πρώτο πλαίσιο είναι για ποιο λόγο μπήκαμε στη φιλική ζώνη, για ποιο λόγο μας είδε φιλικά. Το δεύτερο πλαίσιο είναι για ποιο λόγο κολλάμε μέσα στη φιλική ζώνη και δεν μπορούμε να βγούμε. Το τρίτο πλαίσιο είναι πώς μπορούμε να το αποφύγουμε και φυσικά το τέταρτο πλαίσιο είναι πώς μπορούμε να βγούμε από τη φιλική ζώνη. Οπότε πάμε να τα δούμε τα συγκεκριμένα πλαίσια ένα προς ένα αναλυτικά. Αρχικά λοιπόν έχουμε να εξετάσουμε για ποιους λόγους μπαίνουμε στη φιλική ζώνη ή εν τέλει γιατί μια γυναίκα μας λέει ότι μας είδε φιλικά. Οι περιπτώσεις είναι δύο. Η πρώτη περίπτωση είναι να μην υπάρχει έλξη, δηλαδή να μην έλκουμε τη γυναίκα, να μην της αρέσουμε ρε παιδί μου με απλά λόγια και στη συνέχεια να μας λέει πως μας βλέπει φιλικά γιατί πολύ απλά είναι μια ευγενική απόρριψη. Γιατί όταν κάποια γυναίκα σου πει ότι σε βλέπει φιλικά, ουσιαστικά και στις περισσότερες περιπτώσεις είναι μία απόρριψη. Σε κάποιες άλλες περιπτώσεις όμως υπάρχει περίπτωση να υπάρχει έλξη, δηλαδή να αρέσουμε στη γυναίκα, επειδή όμως καθυστερήσαμε να εκφραστούμε αποφασιστικά και να δείξουμε ερωτικό ενδιαφέρον, αυτό επικοινωνεί ανασφάλεια, η έλξη πέφτει με αποτέλεσμα η γυναίκα να μας λέει πως μας βλέπει φιλικά όταν εμείς εν τέλει αποφασίσουμε να της εκφράσουμε ερωτικό ενδιαφέρον. Στις περισσότερες περιπτώσεις, οι λόγοι για τους οποίους καθυστερούμε να εκφράσουμε ερωτικό ενδιαφέρον είναι γιατί φοβόμαστε. Δηλαδή, θέλουμε να συσσωρεύσουμε αρκετά στοιχεία πως αρέσουμε στη γυναίκα, έτσι ώστε να αισθανθούμε σίγουροι και να κάνουμε το επόμενο βήμα. Αυτό βέβαια έχει σαν αποτέλεσμα να καθυστερεί η όλη διαδικασία και εν τέλει η γυναίκα να διαπιστώνει ότι δεν έχουμε τα απαραίτητα ελκυστικά χαρακτηριστικά για να τη διεκδικήσουμε με έναν δυναμικό τρόπο. Να ηγηθούμε, να κάνουμε το πρώτο βήμα και εν τέλει να της δείξουμε πως θέλουμε να είμαστε μαζί της. Ένας άλλος λόγος είναι πως δεν θέλουμε να εκφράσουμε ερωτικό ενδιαφέρον γιατί πιστεύουμε ή ότι η γυναίκα θα μας απορρίψει ή μπορεί να παρεξηγήσει αυτό το ερωτικό ενδιαφέρον και να πει «Τι, με βλέπεις ερωτικά, μα εγώ νόμιζα από τον τρόπο που επικοινωνούσαμε ότι δεν με βλέπεις ερωτικά και ότι με βλέπεις φιλικά και ότι δεν ξέρω τώρα τι να κάνω». Φοβόμαστε να επηρεάσουμε στη συναισθηματική κατάσταση της γυναίκας γιατί πιστεύουμε ότι θα πάρουμε μια αρνητική αντίδραση. Από τη στιγμή που δίνεις σεβασμό και δεν προσβάλλεις με τον τρόπο που εκφράζεις τις προθέσεις σου, είναι πάρα πολύ σημαντικό να εκφράσεις ερωτικό ενδιαφέρον από τη στιγμή βέβαια που διαπιστώσεις ότι υπάρχει μια επικοινωνιακή χημεία ανάμεσά σας. Γιατί πολλές φορές μπορεί να μπερδέψουμε τη φιλική ζώνη ή το σε βλέπω φιλικά με την φιλική οικειότητα. Το να μιλάς με οικειότητα με μια γυναίκα που σου αρέσει είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό γιατί κάνει και τη γυναίκα να αισθανθεί άνετα. Από κάποιο σημείο και μετά όμως, όταν διαπιστώσεις ότι υπάρχει χημεία ανάμεσά σας, τότε εσύ ο ίδιος θα χρειαστεί να της δείξεις ότι δεν τη βλέπεις πλέον φιλικά ή δεν τη βλέπεις καθόλου φιλικά, αλλά θέλεις αυτή η επαφή να προχωρήσει στα επόμενα επίπεδα και γιατί όχι να εξελιχθεί σε μια ερωτική σχέση. Πολλές φορές μπαίνουμε μέσα σε μια διαδικασία, νοητική διαδικασία, μέσα σε ένα νοητικό μπέρδεμα και δεν ξέρουμε πώς να ξεκαθαρίσουμε τις προθέσεις μας ή πώς να δείξουμε στη γυναίκα ερωτικό ενδιαφέρον. Τα πράγματα είναι απλά. Από τη στιγμή που θα δεις ότι υπάρχει μια χημεία ανάμεσά σας, τα λέτε καλά, επικοινωνείτε καλά, πειράζει το ένα στον άλλον και η γυναίκα ανταποκρίνεται στο ενδιαφέρον που της δείχνεις, τότε θα χρειαστεί εσύ ο ίδιος να της προτείνεις να βγείτε μόνοι σας. Και από τη στιγμή που θα βγείτε μόνοι σας, κάποια στιγμή θα κάνεις μια κίνηση ή για να την αγγίξεις λίγο παραπάνω ή εν τέλει για να τη φιλήσεις. Τα πράγματα λοιπόν είναι απλά. Σε αυτό το σημείο, στο πρώτο πλαίσιο, δηλαδή για ποιο λόγο μπήκες μέσα στη φιλική ζώνη, για ποιο λόγο η γυναίκα σε είδε φιλικά, υπάρχει περίπτωση να σου δημιουργεί το προβληματισμός πως από τη στιγμή που η γυναίκα σου είπε ότι ξέρεις τι, είσαι καλό παιδί, αλλά σε βλέπω φιλικά, δεν πρέπει να είσαι καλό παιδί. Όχι ρε φίλε, είναι καλό να είσαι καλό παιδί. Είναι καλό να έχεις ωραίες αρχές και ποιοτικές αξίες. Είναι καλό να δείχνεις στη γυναίκα που σου αρέσει ότι σου αρέσει. Είναι καλό να φέρεσαι καλά στη γυναίκα που σου αρέσει και να της προβάλλεις σεβασμό και ταυτόχρονα ενδιαφέρον.
Η απόρριψη δεν έρχεται επειδή είσαι καλό παιδί, αλλά υπάρχει περίπτωση να τοποθετείς τις ανάγκες της γυναίκας ή τις πιθανές ανάγκες της γυναίκας ή γενικότερα τις ανάγκες των άλλων πιο πάνω από τις δικές σου, με αποτέλεσμα να μην εκφράζεις ποτέ τις δικές σου ανάγκες, να καταπιέζεσαι, να μην δείχνεις πρωτοβουλία και αποφασιστικότητα και εν τέλει να μην κάνεις την πρώτη κίνηση να εκδηλώσεις ερωτικό ενδιαφέρον στη γυναίκα. Όταν συμβαίνει αυτό, δηλαδή όταν δεν κάνεις το πρώτο βήμα, όταν δεν παίρνεις την απόφαση να ηγηθείς μιας κατάστασης και να δείξεις τη γυναίκα πως τη βλέπεις ερωτικά, την μπερδεύεις, γιατί της επικοινωνείς ότι δεν ξέρεις ποιος θέλεις να είναι ο ρόλος σου και ποιος θέλεις να είναι ο ρόλος της στην επαφή που θα έχετε ή εν τέλει στην ερωτική σχέση που θα συνάψετε. Μία γυναίκα δεν θέλει εκείνη να σε πιέζει ή να προσπαθεί διαρκώς να σε κάνει να εκφράσεις τις δικές σου προθέσεις. Θέλει έναν άντρα ο οποίος ξέρει τι θέλει και το δείχνει. Και στην προκειμένη περίπτωση ξέρει ότι θέλει εκείνη και της το δείχνει. Το δεύτερο πλαίσιο είναι γιατί κολλάμε στη φιλική ζώνη. Δηλαδή, από τη στιγμή που η γυναίκα μας πει ότι σε βλέπω φιλικά, εμείς συνεχίζουμε να προσπαθούμε να της αλλάξουμε γνώμη. Ο πιο προφανής λόγος για αυτή τη συνθήκη είναι γιατί ελπίζουμε πως η γυναίκα, παρόλο που μας είπε ότι μας βλέπει φιλικά, ουσιαστικά της αρέσουμε. Όχι, στις περισσότερες περιπτώσεις είναι μια ευγενική απόρριψη. Απλά εμείς αποφασίζουμε να συνεχίζουμε να είμαστε δίπλα της, να συνεχίσουμε να κάνουμε παρέα μαζί της, με την ελπίδα ότι θα προβάλλουμε κάποια στιγμή απίστευτα ελκυστικά χαρακτηριστικά, η γυναίκα θα τα εκτιμήσει και εν τέλει θα την πείσουμε πως αξίζουμε να είμαστε μαζί της. Αυτό βέβαια τις περισσότερες φορές δεν δουλεύει. Γιατί τις περισσότερες φορές όσο συνεχίζουμε να επικοινωνούμε φιλικά, τόσο περισσότερο η έλξη πέφτει. Και ο κύριος λόγος βέβαια που συμβαίνει αυτό είναι γιατί φοβόμαστε να ξεκαθαρίσουμε στη γυναίκα πως η επικοινωνία που θέλουμε να έχουμε μαζί της δεν θέλουμε να είναι φιλική. Θέλουμε να είναι σε ένα ερωτικό πλαίσιο, πολύ απλά γιατί τη βλέπουμε ερωτικά και όχι φιλικά. Και ο λόγος βέβαια που δεν το κάνουμε είναι γιατί φοβόμαστε μην καταστρέψουμε εντελώς τις ελπίδες μας. Και όσο περισσότερο προσπαθούμε να μην καταστρέψουμε τις ελπίδες μας, τόσο περισσότερο τις καταστρέφουμε και δεν έχουμε καμία ελπίδα. Ακόμα, το πιο σημαντικό που θέλω να αναφέρω στο συγκεκριμένο πλαίσιο είναι πως όσο περισσότερο εσύ ο ίδιος συνεχίζεις και επικοινωνείς με μια γυναίκα φιλικά, αργά ή γρήγορα, επειδή δεν αντέχεις, και στο λέω γιατί μου έχει συμβεί εμένα αρκετές φορές, θα εκφράσεις για άλλη μια φορά ερωτικό ενδιαφέρον και το πιο πιθανό είναι να απορριφθείς. Και κάπως έτσι έρχεται το κόλλημα. Δηλαδή, μια γυναίκα δεν ανταποκρίνεται ή μας έχει πει ότι μας βλέπει φιλικά, εμείς συνεχίζουμε να προσπαθούμε να την κερδίσουμε, δεν υπάρχει ανταπόκριση, συνεχίζουμε να προσπαθούμε ακόμα περισσότερο και στο τέλος μένουμε με αγκαλιά το κόλλημα. Και καθόμαστε μόνοι μας στον καναπέ να κλαίμε. Αυτό δεν δουλεύει. Το τρίτο πλαίσιο είναι πως αποφεύγουμε τη φιλική ζώνη. Αυτό είναι το πιο ξεκάθαρο απ' όλα. Δηλαδή, επικοινωνείς με τη γυναίκα με τρόπο που δείχνει ότι δεν θέλεις να είσαι φίλος της, αλλά θέλεις να είσαι εραστής της. Τι σημαίνει αυτό? Για παράδειγμα, όταν αποφασίζεις να της κάνεις κάποιο κοπλιμέντο, μην κάνεις κοπλιμέντο μόνο για τον ντύσιμό της, για παράδειγμα, ή για το στυλ της ή για τα μαλλιά της. Όχι ότι είναι κάτι κακό. Αλλά από κάποιο σημείο και μετά, όταν θέλεις να της κάνεις κάποιο κοπλιμέντο, πες της ότι τη βρίσκεις ελκυστική ή ότι βρίσκεις σεξι τον τρόπο που συμπεριφέρεται. Αυτό θα επικοινωνήσεις στη γυναίκα ότι δεν τη βλέπεις φιλικά, αλλά τη βλέπεις για κάτι παραπάνω. Ακόμα, σταμάτα να κάνεις δραστηριότητες με μια γυναίκα που δεν έχει δημιουργηθεί ερωτική σχέση μαζί της, οι οποίες έχουν να κάνουν με φίλο. Δηλαδή, μην κάνεις μαζί της δραστηριότητες που θα έκανε με κάποιον φίλο της ή με κάποια φίλη της. Αν θέλεις να βγείτε μαζί, ειδικά στις αρχές, μην πάτε σινεμά. Καλύτερα να πάτε για ένα ποτό. Μην πας μαζί της να ψωνίσει ή να ψωνίσεις, αν δεν έχει δημιουργηθεί ερωτική επαφή ή ερωτική σχέση. Αν έχει στοιχειοθετηθεί μια ερωτική σχέση, τότε είναι πάρα πολύ ωραίο να κάνετε δραστηριότητες μαζί, κυρίως που γουστάρετε και οι δύο. Αλλά από εκεί και πέρα, όταν είσαι ειδικά στο ξεκίνημα, τότε θα χρειαστεί να επικοινωνήσεις ότι θέλεις ένα πλαίσιο στο οποίο είστε εραστές και όχι φίλοι. Με λίγα λόγια, αν της αρέσεις θα ανταποκριθεί, αν δεν της αρέσεις θα απορρίψει. Απλά πράγματα. Πάμε στο τελευταίο πλαίσιο. Δηλαδή, από τη στιγμή που μια γυναίκα σου πει ότι σε βλέπει φιλικά, πώς βγαίνεις από αυτή τη διαολεμένη φιλική ζώνη? Το πρώτο και το σημαντικότερο είναι να κρατήσεις αποστάσεις. Δηλαδή, αν μια γυναίκα σου πει ότι σε βλέπει φιλικά και συνεχίσετε να επικοινωνείτε είτε μέσω μηνυμάτων είτε μέσω τηλεφώνου ή να συναντιέστε μέσα σε ένα φιλικό πλαίσιο, όπως είπα και προηγουμένως, αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει τα πράγματα και δεν πρόκειται να τα κάνει καλύτερα. Γιατί συνεχίζεις να επικοινωνείς σαν φίλος. Θα πρέπει να της δείξεις
ότι δεν θέλεις να συνεχίσει μία φιλική επικοινωνία, αλλά θέλεις να πάτε σε ένα ερωτικό πλαίσιο. Βέβαια, αν εσένα δεν σε νοιάζει να συνεχίσετε να είσαστε φίλοι, τότε εννοείται πως συνεχίζετε και είστε φίλοι, μια χαρά, βγαίνετε, πίνετε, συζητάτε σε φιλικό πλαίσιο, όλα ok, δεν τρέχει και κάτι. Οπότε να θυμάσαι, από τη στιγμή που μια γυναίκα σου πει ότι σε βλέπει φιλικά, θα χρειαστεί να σπάσει το μοτίβο της επικοινωνίας που έχετε σε φιλικό πλαίσιο. Θα χρειαστεί να της δείξεις ότι δεν σε βλέπει φιλικά και ότι εσύ ο ίδιος τη βλέπεις ερωτικά. Αν συνεχίσει όμως να επικοινωνεί μαζί σου και να δείχνει ότι θέλει να υπάρχει μια επικοινωνία ανάμεσά σας, τότε πρότεινέ της για άλλη μια φορά να βγείτε και δείξτε της πάλι ερωτικό ενδιαφέρον. Αν ανταποκριθεί καλώς, αν δεν ανταποκριθεί, σημαίνει ότι και εσύ θα χρειαστεί κατά πάσα πιθανότητα να δείξεις το ενδιαφέρον σου αλλού, γιατί η ίδια δεν ενδιαφέρεται. Αυτό που θέλω να θυμάσαι ως επίλογο είναι πως όταν μια γυναίκα σου πει είσαι καλό παιδί, αλλά σε βλέπω φιλικά, στις περισσότερες περιπτώσεις έχεις αργήσει να εκφράσεις ερωτικό ενδιαφέρον. Και ο λόγος που σου λέω να δείξεις άμεσα ερωτικό ενδιαφέρον είναι γιατί είναι αυτό που πραγματικά θέλεις να κάνεις. Αν λοιπόν σου αρέσει μια γυναίκα και βλέπεις από την πρώτη στιγμή ότι ταιριάζετε και ότι έχετε χημεία, τότε πάρε την απόφαση, κάνε το επόμενο βήμα, να της δείξεις ότι τη βλέπεις και κάτι παραπάνω, ώστε να προχωρήσετε στα επόμενα επίπεδα. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το είσαι καλό παιδί, αλλά σε βλέπω φιλικά. Να είσαι καλά. My attitude stay frosted, and I'm intending to bring a revolution. There far too many problems, but far few solutions.